Ιανουάριος 1945. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος έχει πλέον περάσει στο τελικό του στάδιο. Η ναζιστική Γερμανία βρίσκεται στα σκοινιά, πιεζόμενη στα δυτικά από τις συμμαχικές δυνάμεις Μεγάλης Βρετανίας και Αμερικής και στα ανατολικά από τους Σοβιετικούς, έχοντας χάσει πια ένα πολύ μεγάλο όπλο της, την ισχύ της Luftwaffe. Είχε δώσει το δικαίωμα στους συμμάχους να ελέγχουν σε μεγάλο βαθμό τον εναέριο της χώρο. Αντίστοιχα, εκμεταλλευόμενοι αυτή την υπεροχή τους, οι σύμμαχοι είχαν επιδοθεί από το Μάρτιο του 1944 σε εκτεταμένους βομβαρδισμούς, σε πόλεις όπως είναι το Βερολίνο και το Αμβούργο, όπως επίσης σε στρατιωτικές εγκαταστάσεις, βιομηχανικές μονάδες και συγκοινωνιακούς κόμβους. Σύμφωνα με προγενέστερη οδηγία του Βρετανικού και Αμερικανικού στρατιωτικού επιτελείου στη διάσκεψη της Καζαμπλάνκα, τα ανώτατα κλιμάκια της RAF προετοίμαζαν ήδη από το καλοκαίρι του 1944 ένα τελειωτικό αεροπορικό χτύπημα. Ένα χτύπημα τόσο ισχυρό και τόσο συντριπτικό που θα διέλυε το ηθικό του γερμανικού πληθυσμού σε τέτοιο βαθμό που ανήμπορος και καταρακωμένος θα στρεφόνταν ενάντια στην εγκληματική κυβέρνησή του. Ετοιμαστείτε για την επιχείρηση Thunderclap. Το Νοέμβριο του 1944, Βρετανοί και Αμερικανοί διέσχισαν το Ρήνο και στράφηκαν στην περιοχή του Ρουρ. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα, σε συνδυασμό με την πίεση των Σοβιετικών στα ανατολικά, να επέλθει χάος με κύματα εκατομμυρίων προσφύγων που αναζητούσαν καταφύγιο στην κεντρική Γερμανία. Ο Στάλιν στις 12 Ιανουαρίου του 1945 εξαπολύει επίθεση στις γερμανικές θέσεις άμυνας στον ποταμό Βιστούλα. Για να διευκολύνει την προέλαση του Σοβιετικού στρατού, ζήτησε από τους συμμάχους ένα στρατηγικό χτύπημα στα μετώπισθεν της Wehrmacht. Και για πολλούς λόγους, ο Τσόρτσιλ είδε μια ευκαιρία να δείξει την καλή του θέληση για συνεργασία, αλλά επίσης και μια ευκαιρία για ανταπόδοση και επίδειξη δύναμης. 5 χρόνια πριν, οι ρόλοι ήταν ανεστραμμένοι, καθώς η Γερμανία αποφάσιζε να εξαπολύσει ανελαίητους βομβαρδισμούς σε αγγλικές πόλεις. Αυτή η επίθεση, που έμεινε στην ιστορία με το όνομα Blitz, είχε ως αποτέλεσμα να ισοπεδωθούν πόλεις σε τέτοιο βαθμό, όπου στην περίπτωση του Κόβεντρι δημιουργήθηκε στη γερμανική γλώσσα ένα νέο ρήμα. Το γεγονός αυτό άφησε ανεξίτηλα σημάδια στην ψυχοσύνθεση των Βρετανών, όπου αντί να φέρει τη συντριβή του ηθικού τους, όπως επιθυμούσε ο Χίτλερ, χαλίβδωσε τη θέλησή τους και την προσμονή τους για ανταπόδοση εν καιρό. Ο καιρός αυτός πλέον είχε φτάσει. Στις 25 Ιανουαρίου, οι Βρετανικές υπηρεσίες πληροφοριών ενημερώνουν τον Τσόρτσιλ ότι δεκάδες γερμανικές μεραρχίες σπέβδουν να ενισχύσουν το ανατολικό μέτωπο, το οποίο καταρρέει υπό την πίεση του κόκκινου στρατού. Ο αρχηγός του επιτελείου της Βρετανικής αεροπορίας, Sir Charles Portal, συμβουλεύει τον Τσόρτσιλ ότι για να αποτραπεί αυτό θα έπρεπε να επιχειρήσουν μεγάλης έκτασης βομβαρδισμούς σε Βερολίνο, Τσέμνιτς, Λειψία και Δρέσδη. Όταν και επισήμως στέθηκε από πλευρά Σοβιετικών το αίτημα για αεροπορική συνδρομή των συμμάχων στη διάσκεψη της Γιάλτας στις 4 Φεβρουαρίου, ο στρατηγός Αλεξέη Αντόνοφ έκανε λόγο για ένα χτύπημα όπου θα παρέλυε τους κόμβους του Βερολίνου και της Λειψίας και σύμφωνα με τα πρακτικά της διάσκεψης δεν ανέφερε πουθενά τη Δρέσδη. Ο βομβαρδισμός της πόλης ήταν σχέδιο καθαρά των συμμάχων και αυτό διότι στη Δρέσδη συγκεντρώνονταν χιλιάδες Γερμανοί στρατιώτες, τάγκς και πυροβολικό, καθώς και φάλαγγες χιλιόμετρων από φορτηγά γεμάτα προμήθειες που προορίζονταν για το ανατολικό μέτωπο. Η πόλη επίσης στερούνταν αεράμινας εκείνη την περίοδο, λόγω απουσίας μαχητικών αεροσκαφών και έλλειψης καυσίμων για όσα είχαν απομείνει. Το γεγονός αυτό την έκανε έναν πολύ εύκολο στόχο για τη βασιλική Βρετανική αεροπορία και για μια αποφασιστική επίδειξη δύναμης προς πάσα κατεύθυνση. Την αποστολή θα αναλάβει ο πτέραρχος Sir Arthur Harris, διοικητής της δύναμης βομβαρδιστικών με το ψευδώνυμο ο Βοβιστής. Είναι υποστηρικτής της ιδέας των μεγάλων στρατηγικών βομβαρδισμών που μπορούν να έχουν μεγάλες συνέπειες στις υποδομές του εχθρού και έχει συγκεκριμένες εντολές.
Αντικειμενικός στόχος των βομβαρδισμών είναι η εκμετάλλευση των συνθηκών αποσταθεροποίησης και αποδιοργάνωσης που θα υπάρχουν στη Δρέσδη και στις υπόλοιπες πόλεις στόχους κατά τη διάρκεια μιας επιτυχούς σοβιετικής προέλασης. Το ενδεχόμενο αυτό τελικά θα επαληθευτεί και στις 8 Φεβρουαρίου ο κόκκινος στρατός θα πλησιάσει στα 70 χιλιόμετρα από το Βερολίνο με το γερμανικό στρατό να υποχωρεί συνεχώς. Τη νύχτα της 13ης Φεβρουαρίου η διοίκηση βομβαρδιστικών της ΡΑΦ ξεκίνησε τις επιχειρήσεις. Είχε αποφασιστεί να χτυπήσουν σε 2 κύματα με διαφορά 3 ωρών. Είχε υπολογιστεί πως χτυπώντας μετά από 3 ώρες θα πετύχαιναν τη μέγιστη ζημιά στα σωστικά συνεργεία που θα προσπαθούσαν να σβήσουν τις φωτιές από το πρώτο κύμα. Τα πάντα είχαν οργανωθεί έτσι ώστε να λειτουργήσουν με απόλυτη ακρίβεια και συντονισμό και άλλες επιδρομές θα λάβαναν χώρα το ίδιο βράδυ με στόχο να μπερδέψουν τη γερμανική αεράμινα για το πού θα στρέψει την προσοχή της. Βαριά βομβαρδιστικά, Lancasters και Halifaxes χτύπησαν το εργοστάσιο συνθετικών καυσίμων στον Πόλεν, 100 χιλιόμετρα από τη Δρέσδη, καθώς επίσης και μεσαία βομβαρδιστικά Μοσκίτο στο Μαγδεβούργο, Βόνι και στόχους κοντά στο Ανόβερο και την Ιρεμβέργη. Απροσδόκητα, λίγο έλειψε να τιναχτούν όλα στον αέρα, όταν τα πολωνικά πληρώματα σε κάποιες μοίρες βομβαρδιστικών, ενώ προετοιμάζονταν για την αποστολή, τους γνωστοποιήθηκαν οι όροι της Συμφωνίας της Γιάλτας. Υπήρξε μια τεράστια αναστάτωση, καθώς η συμφωνία παρέδιδε τμήματα της Πολωνίας στη Σοβιετική Ένωση. Υπήρξε συζήτηση για ανταρσία μεταξύ των Πολωνών πιλότων και οι Βρετανοί αξιωματικοί τους αφαίρεσαν τα όπλα τους. Η πολωνική κυβέρνηση διέταξε τους πιλότους να ακολουθήσουν τις εντολές τους και να εκτελέσουν τις αποστολές τους πάνω από τη Δρέσδη, κάτι που τελικά έκαναν. Τα πρώτα αεροσκάφη Lancasters απογειώθηκαν στις 5 και 20 για το ταξίδι των 1100 χιλιόμετρων. Αυτά έδρασαν ως ανιχνευτικά με στόχο να βρουν τη Δρέσδη και να πετάξουν αλεξίπτωτα με φωτοβολίδες μαγνησίου ώστε να φωτιστεί η περιοχή. Η επόμενη ομάδα αεροσκαφών ήταν Μοσκίτος, τα οποία θα αναγνώριζαν τις περιοχές στόχους και θα τις βομβάρδιζαν με βόμβες κατάδειξης στόχου των 450 κιλών, οι οποίες δημιουργούσαν μια κόκκινη λάμψη για να σημαδέψουν τα βομβαρδιστικά που ακολουθούν. Η περιοχή που είχε σημαδευτεί είχε επίκεντρο το αθλητικό στάδιο Όστραγκεχέγκε δίπλα στη μεσαιωνική παλιά πόλη, η οποία ήταν πυκνοκατοικημένη και πολύ εφλεκτή εξαιτίας των πολλών ξύλινων κτηρίων της. Στον βομβαρδισμό της Δρέσδης, οι αγγλοαμερικανικές δυνάμεις παρατάσσουν συνολικά 769 Lancasters, 527 B-17, 9 βομβαρδιστικά Μοσκίτο και 784 μαχητικά Mustang. Η Luftwaffe, υπεύθυνη για την αεράμινα της πόλης, έχει στη διάθεσή της 28 μαχητικά Messerschmitt και περιορισμένα αντιαεροπορικά στο έδαφος. Η κύρια δύναμη με 254 Lancasters ακολούθησε αμέσως μετά τα Μοσκίτος με 500 τόνους εκρηκτικών και 375 τόνους εμπριστικών βομβών. Το σχέδιο ήταν πρώτα με εκρηκτικές βόμβες να διακόψουν την παροχή νερού και να ανατινάξουν οροφές, πόρτες και παράθυρα ώστε να δημιουργηθεί ελεύθερη ροή αέρα η οποία θα τροφοδοτήσει τη φωτιά που θα ακολουθούσε. Θα ακολουθήσει μία βροχή από 200.000 εμπριστικές βόμβες που θα δημιουργήσει πυρκαγιές υψηλών θερμοκρασιών, οι οποίες θα δημιουργήσουν ρεύμα αέρα και θα οδηγήσουν τις φλόγες πάνω από τις κατεστραμμένες οροφές και τα σπασμένα παράθυρα, καίγοντας τα εκτεθειμένα έπιπλα, τα χαλιά, τις κουρτίνες και τα ξύλα από τις οροφές. Τα βομβαρδιστικά του δεύτερου κύματος θα μετέφεραν μόνο εκρηκτικές βόμβες, ώστε να απλωθεί περισσότερο η φωτιά. Οι σιρήνες ήχησαν στη Δρέσδη 9 λεπτά πριν από τις 10. Ο διοικητής της πτέρυγας Μόρις Σμιθ, πετώντας μέσα σε ένα Μοσκίτο, έδωσε την εντολή στα Lancasters. Βομβαρδίστε την κόκκινη λάμψη των δικτών στόχου σύμφωνα με το σχέδιο. Βομβαρδίστε την κόκκινη λάμψη. Μέσα σε 15 λεπτά, τα Lancasters είχαν ρίξει πάνω από 880 τόνους βομβών σε μια περιοχή 2 επί 2,8 χιλιόμετρα. Όταν έφτανε το δεύτερο κύμα των Lancasters, 3 ώρες αργότερα, οι χιλιάδες φωτιές που καίγανε στην πόλη ήταν ορατές 100 χιλιόμετρα μακριά από το έδαφος και 800 χιλιόμετρα μακριά από αέρος. Ο καπνός ξεπέρναγε τα 4,5 χιλιόμετρα σε ύψος.
Τα προπορευόμενα αναγνωριστικά αποφάσισαν να διευρύνουν τη φλεγόμενη περιοχή και έριξαν τις φωτοβολίδες τους στο σιδηροδρομικό σταθμό και στο Rosa Garden, ένα μεγάλο πάρκο που είχαν γλιτώσει από το πρώτο κύμα. Οι σιρήνες ήχησαν πάλι 5 λεπτά μετά τη 1, αλλά λόγω έλλειψης ηλεκτρισμού υπήρχαν μόνο χειροκίνητες σιρήνες που μπορούσαν να ακουστούν σε ακτίνα ενός οικοδομικού τετραγώνου. Από τη 1:20 μέχρι τη 1:45, 529 Lancasters έριξαν περισσότερο από 1.800 τόνους βομβών. Το φαινόμενο του ανεμοστρόφιλου φωτιάς της Δρέσδης περιγράφεται από πολλές φωτιές απλωμένες σε μια μεγάλη περιοχή, οι οποίες δεν σβήνονται υπό το φόβο των βομβών με χρονοκαθυστέρηση που έριχναν τα συμμαχικά αεροπλάνα. Αυτές οι πολλές φωτιές ξαφνικά πολλαπλασιάστηκαν και απλώθηκαν σε λίγο περισσότερο από μισή ώρα. Ο Χάρις είχε υπολογίσει πως μέσα σε 3 ώρες οι φωτιές θα είναι αρκετά ισχυρές εφόσον υπάρχει ισχυρός άνεμος και τα φορτία των εμπριστικών βομβών πέσουν συγκεντρωμένα. 3 ώρες θα δώσουν αρκετό χρόνο να συγκεντρωθούν οι πυροσβεστικές υπηρεσίες από τις γύρω πόλεις. Όλα αυτά συνέβησαν όπως ακριβώς τα σχεδίασε. Το πρωί της 14ης Φεβρουαρίου σειρά πήραν τα αμερικάνικα βομβαρδιστικά, όπου επιτέθηκαν στη Δρέσδη, στο Τσέμνιτς και σε ένα εργοστάσιο συνθετικών καυσίμων στο Μαγδεμβούργο, συνοδευόμενα από 784 Mustangs. Ο στόχος τους ήταν το κέντρο της κατοικημένης περιοχής, αν ο καιρός ήταν καλός. Αν στη Δρέσδη είχε σύννεφα, αλλά στο Τσέμνιτς είχε καθαρό ουρανό, το Τσέμνιτς ήταν ο στόχος. Εάν είχε συννεφιά και στα δύο, θα βομβάρδιζαν το κέντρο της Δρέσδης, χρησιμοποιώντας ραντάρ H2X. 316 B-17 Flying Fortresses βομβάρδισαν τη Δρέσδη με 771 τόνους βομβών. 115 βομβαρδιστικά αναγνώρισαν λάθος στόχους. 60 βομβάρδισαν την Πράγα, ενώ άλλα χτύπησαν το Πίλσεν και άλλες περιοχές. Στη Δρέσδη, ο βομβαρδισμός άρχισε στις 12:17 και τελείωσε στις 12:30, ενώ έγινε ευρεία χρήση του ραντάρ H2X λόγω νέφωσης αλλά και του καπνού. Οι σύμμαχοι είχαν ανοίξει τις πύλες της κολάσεως, ρίχνοντας τόνους φωτιάς πάνω στην ανυπεράσπιστη πόλη, σκορπίζοντας τρόμο και θάνατο, προβάλλοντας με τον πιο ομό και βάναυσο τρόπο έναν πόλεμο που είχε πλέον χάσει κάθε λογική και ηθική. Οι φρικιαστικές μαρτυρίες των επιζώντων συγκλονίζουν. Είναι αδύνατο να το περιγράψω. Η μία έκρηξη μετά την άλλη. Είναι πέρα από κάθε φαντασία και χειρότερο από τον πιο σκοτεινό εφιάλτη. Τόσοι πολλοί άνθρωποι, καμένοι και τραυματισμένοι σε φρικτό βαθμό. Ήταν όλο και πιο δύσκολο να αναπνεύσεις. Ήταν σκοτεινά και όλοι μας προσπαθούσαμε να εγκαταλείψουμε το υπόγειο σε απερίγραπτο πανικό. Νεκροί και ετοιμοθάνατοι ποδοπατήθηκαν. Το καλάθι με τα δίδυμά μας, που είχαμε καλύψει με βρεγμένα ρούχα, το άρπαξαν μέσα από τα χέρια μας και σπρωχτήκαμε προς τις σκάλες από τον κόσμο πίσω μας. Είδαμε έναν δρόμο φλεγόμενο, συντρίμμια να πέφτουν και ένα τρομερό ανεμοστρόφιλο φωτιάς. Είδαμε τρομερά πράγματα. Απαθρακωμένους ενήλικες που είχαν συρρικνωθεί στο μέγεθος μικρών παιδιών, κομμάτια από χέρια και πόδια, νεκρούς, ολόκληρες οικογένειες είχαν καεί ζωντανές, φλεγόμενους ανθρώπους να τρέχουν δεξιά και αριστερά. Καμένα λεωφορεία γεμάτα με πρόσφυγες, νεκρούς διασώστες και φαντάρους και άλλους που φώναζαν και έψαχναν τα παιδιά τους και τις οικογένειές τους. Και φωτιές παντού, παντού φωτιές. Και συνέχεια ο καυτός αέρας του πύρινου ανεμοστρόφιλου να πετάει τους ανθρώπους πίσω στα φλεγόμενα σπίτια από τα οποία προσπαθούσαν να διαφύγουν. Στα αριστερά μου ξαφνικά βλέπω μια γυναίκα. Μπορώ να τη δω ακόμα και σήμερα και δεν θα την ξεχάσω ποτέ. Κουβαλάει ένα μωρό στα χέρια της. Καθώς τρέχει, σκοντάφτει και το μωρό διαγράφει μία καμπύλη και καταλήγει στις φλόγες. Ξαφνικά βλέπω ξανά κάποιους μπροστά μου. Ουρλιάζουν και κάνουν χειρονομίες με τα χέρια τους. Και τότε, προς μεγάλο μου τρόμο, τους βλέπω τον έναν μετά τον άλλον να πέφτουν στο έδαφος. Ύστερα κατάλαβα ότι λιποθύμησαν λόγω έλλειψης οξυγόνου. Έχασαν τις αισθήσεις τους και κάεκαν. Ένας παρανοϊκός τρόμος με είχε κυριεύσει και έλεγα συνεχώς στον εαυτό μου
δεν θέλω να καώ. Μία άλλη μαρτυρία από έναν στρατιώτη που βρισκόταν στα σωστικά συνεργεία αναφέρει: «Πολλοί είχαν χάσει τα λογικά τους όταν τελικά τους βρήκαμε στα κελάρια της όπερας. Αρνήθηκαν να βγουν έξω. Στο δρόμο της επιστροφής για το Στρατόνα εκείνο το βράδυ περάσαμε κοντά από ένα κάρο που είχε ανατραπεί. Ένας πρόσφυγας από τα ανατολικά, περίπου 60 ετών, είχε παγιδευτεί κάτω από αυτό με τα δυο του πόδια σπασμένα. Φώναξε για νερό καθώς περνούσαμε. Ήταν παγιδευμένος εκεί σχεδόν 3 ημέρες, φωνάζοντας σε βοήθεια. Αλλά ήταν τόσο σοβαρή η ζημιά στην πόλη που κανείς δεν είχε βρει ακόμη χρόνο να τον απεγκλωβίσει». Κάποιος άλλος διασώστης αναφέρει: «Ένας συνάδελφος μου ζήτησε να τον βοηθήσω να βρει τη γυναίκα του. Το σπίτι ήταν καμένο όταν φτάσαμε. Φώναξε ξανά και ξανά και ξανά, περιμένοντας μια απάντηση από το κελάρι. Η απάντηση δεν ήρθε ποτέ. Μια ηλικιωμένη γυναίκα καθόταν σε ένα σωρό απογκρεμισμένα τούβλα και τραγουδούσε μόνη της. Εκείνος συνέχισε απεγνωσμένα την αναζήτηση, ξεκολλώντας καμένα κορμιά από τη λιωμένη άσφαλτο για να δει αν η γυναίκα του ήταν ανάμεσά τους. Το ότι δεν μπορούσε να αναγνωρίσει με κανένα τρόπο τη γυναίκα του ήταν χαρακτηριστικό της απεγνωσμένης κατάστασης. Μερικοί τομείς της πόλης παρέμεναν τόσο θερμοί ώστε η πρόσβαση ήταν αδύνατη για πολύ καιρό. Χαρακτηριστικά, ένας δρόμος στο κέντρο της πόλης ήταν απροσπέλαστος για 6 εβδομάδες. Ο βομβαρδισμός και ο ανεμοστρόβιλος φωτιάς κατέστρεψαν 6,5 τετραγωνικά χιλιόμετρα του κέντρου της Δρέσδης. Όπως περιγράφει ένας Βρετανός αιχμάλωτος πολέμου στο ημερολόγιό του, η πόλη καιγόντανε για 7 ημέρες και 8 νύχτες. Ο συνολικός αριθμός των νεκρών δεν είναι ξεκάθαρος. Στις 3 Απριλίου 1945, 20 νεκροταφεία είχαν καταγράψει 21.895 θύματα, συμπεριλαμβανομένων και των 6.865 που αποτεφρώθηκαν στην πλατεία Altmarkt. Τα πτώματα ήταν τόσα πολλά που χρειάστηκαν 2 εβδομάδες για την αποτέφρωσή τους, η οποία ήταν απαραίτητη για να μην ξεσπάσουν επιδημίες. Από γερμανικής πλευράς προβλήθηκε επανειλημμένα ο ισχυρισμός ότι οι βομβαρδισμοί απροστάτευτων γερμανικών πόλεων ήταν κυρίως πράξη αντεκδίκησης και συλλογικής τιμωρίας του γερμανικού λαού, που παρέμεινε μέχρι τέλους πιστός στο Χίτλερ. Από τη μεριά των συμμάχων, αν και δεν έλειψαν οι Βρετανοί και οι Αμερικανοί επικριτές που υιοθέτησαν ως ορθά πολλά από τα γερμανικά επιχειρήματα. Ισχυρίστηκαν ότι η περιορισμένη ακρίβεια των συμμαχικών βομβαρδισμών, ελλείψη ραντάρ ακριβίας και τη συχνά κακής ορατότητας ήταν η αφορμή για την ενίσχυση από το 1943 των ισοπεδωτικών βομβαρδισμών αναπεριοχή. Μεταπολεμικά, όταν αμφισβητήθηκε έντονα η εξοντωτική στρατηγική της RAF, έγινε από βρετανικής πλευράς απόπειρα να αποδοθεί στον πτέραρχο Sir Arthur Harris η αποκλειστική ευθύνη. Εξάλλου, ο επωνομαζόμενος Bomber Harris ήταν υπέρμαχος των στρατηγικών βομβαρδισμών. Είναι χαρακτηριστικό ότι ακόμα και στη Βρετανία, όπου ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος εξακολουθεί να θεωρείται τεκμήριο εθνικής υπεροχής, υπήρξαν αντιδράσεις όταν το 1992 στήθηκε στο Λονδίνο άγαλμα του Χάρις. Σήμερα, ωστόσο, ο Τσόρτσιλ θεωρείται ο υπεύθυνος της ισοπαίδωσης της πόλης, αν και ο ίδιος αποστασιοποιήθηκε από το γεγονός. Τα τελευταία χρόνια υπήρξαν σημαντικές αποφάσεις για τη συμφιλίωση των άλλοτε αντιπάλων στρατοπέδων του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, όπως η αδελφοποίηση της Δρέσδης και του Κόβεντρι. Η όπερα Ζεμπαγόπα ανακατασκευάστηκε την περίοδο 77-85. Έγινε αυστηρά πιστή ανακατασκευή, ενώ ελήφθησαν υπόψη και οι απαιτήσεις μιας σύγχρονης όπερας. Το Τσβίγκα ανοικοδομήθηκε από το 45 έως το 63
και άνοιξε τις πόρτες του στο κοινό μόλις το 1952. Ωστόσο, την κυριότερη αφορμή για τη συμφιλίωση προσέφερε η ανοικοδόμηση του καθεδρικού ναού Frauenkirche, που δέσποζε επί αιώνες στο κέντρο της πόλης. Πάνω από 6.000 μέλη από 23 χώρες συμμετείχαν στην πρωτοβουλία αυτή, όπου πρωταγωνιστικό ρόλο ανέλαβαν οι Friends of Dresden και η Association Frauenkirche. Στις 13 Φεβρουαρίου 2000, ο πρίγκιπας Εδουάρδος, δούκας του Κέντ, παρέδωσε το επίχρυσο αντίγραφο του Σταυρού που χρηματοδοτήθηκε από βρετανικές δωρεές.